τα βίντεο που θεωρούμε πια cult και απαραίτητο στατικό της συνθήκης που λέγεται, ας πούμε, Σάκης Βουρβάς σήμερα. Άσχετα να αρέσει κάποιον η μουσική του ή όχι, έτσι. Παίρνουμε την προσωπικότητα. Παίρνουμε πολύ σε σοβαρά τα λάθη μας, τα υπερεκτιμούμε. Τους δίνουμε μεγάλη αξία. Και επειδή παίρνουμε πολύ σε σοβαρά τα λάθη μας, επειδή παίρνουμε πολύ σοβαρά τον εαυτό μας. Νομίζω ότι το κέντρο του σύμπαντος είμαστε εμείς. Ένα κόκο άμμο είμαστε στο σύμπαν. Και όλοι οι άλλοι του πλανήτη ασχοληθεί με το δικό μας λάθος και πρέπει να νιώθουμε την τεράστια απόρριψη από τους άλλους. Στην μη που κάναμε εμείς το λάθος, χαίστηκε όμως για το λάθος. Κατάλαβε το για να βοηθηθείς. Κατάλαβε το για να αποσυρθείς συναισθηματικά από το δικό σου λάθος. Άρα και την απόρριψη από τους άλλους. Αλλά και το σπουδαίο μας, το αριστούργημά μας. Κάποια στιγμή γρήγορα ο άλλος θα το ξεχάσει. Ξέρετε πόσα γαριθουργίες γίνονται αυτές στον πλανήτη. Πόσα εκπληκτικά επιτεύγματα από ανθρώπους που ξεπερνούν τον εαυτό τους, τα ξέρετε όλα. Και να τα μάθετε, ασχολείστε. Βλέπετε στις ειδήσεις για τη μητέρα Τερέζα, τη θυμάστε. Χθες τη θυμηθήκατε, μητέρα Τερέζα. Ασχοληθήκατε με αυτή. Ασχοληθήκατε. Όταν τη θυμάστε, προφανώς έχετε κάνει μια ωραία σύνδεση στο μυαλό σας για εκείνη. Άρα και το σπουδαίο που πετυχαίνετε δεν σημαίνει ότι όταν ασχοληθεί γι' αυτό. Για όλη τη ζωή, θα γυρίσει τη ζωή του και το λάθος που κάνετε δεν θα ασχοληθεί με αυτό ιδιαίτερα. Όταν εσείς δηλαδή πέφτετε, κάνετε σφάλματα, αποτυχάνετε σε κάτι που θεωρείτε σημαντικό, οι άλλοι θα ασχοληθούν ακόμα και να σχολιάσουν λίγο με αυτό. Ποιος θυμάται τώρα που είναι βουτυγμένος στην καθημερινότητά του, ποιος από εσάς, συμμαθητή σας, ξέχασε το ποίημα στο δημοτικό. Πολλές φορές αισθανόμαστε έτσι όμως, ακόμα και τώρα. Αν κάνουμε κάτι καλό, μπορεί να μας το αναγνωρίσουν στιγμιαία και μετά να το ξεχάσουν. Αν κάνουμε κάτι κακό, μπορεί να το σχολιάσουν στιγμιαία και μετά πάλι να το ξεχάσουν. Αυτό συμβαίνει σε μεγάλο βαθμό και με τους καλλιτέχνες. Δηλαδή, έχετε δει βιογραφίες καλλιτεχνών, όλοι έχουν την πρώτη περίοδο τους, τα έκαναν χάλια. Το ένα λάθος απανωτά μετά το άλλο. Ξέρετε πώς σχολιάζουν οι βιογράφοι αυτή την περίοδο της ζωής των καλλιτεχνών πριν βρουν τον εαυτό τους. Δεν μιλάμε για τον Μάικλ Τζάκσον, δεν μιλάμε για τον Ντέιβιντ Μπάουι, δεν μιλάμε για τον Πρίσλεϊ, ούτε μιλάμε. Ως το απαραίτητο στάδιο για να φτάσουν εκεί που είναι, που έκαναν δοκιμές. Σε αυτό το στάδιο, η διαφορά τους με εμάς είναι ότι σε αυτό το στάδιο, όταν έκαναν τα λάθη, δεν τους ενδιαφέρει η γνώμη των άλλων τόσο, ή τους ενδιαφέρει τόσο ώστε να συνεχίσουν να τα κάνουν τα λάθη. Γι' αυτό έφτασαν και ξεπέρασαν αυτή την περίοδο και πήγαν στην επόμενη, στην επόμενη και στην επόμενη. Ακόμα και αν έχει συνδεθεί το όνομά μας με ένα μεγάλο λάθος και τη στιγμή που ακούμε το όνομα κάνουμε τη σύνδεση, σκεφτείτε το Ρουβά. Ποιοι θυμάστε πόσα, καμιά δεκαριά περίπου ήταν, χρόνια τον έβριζαν, τον έλεγαν μη πω τις λέξεις, τον έλεγαν ότι δεν μπορεί να μιλήσει, ή ότι είναι έτσι, ή ότι είναι αλλιώς, ότι είναι χοκολόπεδο, ότι δεν έχει μυαλό, ότι... Και τώρα όλοι, σχεδόν όλοι, τον αναγνωρίζουν ως τον απόλυτο Έλληνα στάρ. Γιατί ξεπέρασε τις προσδοκίες μας με τη συστηματικότητά του και την εστίασή του στο αποτέλεσμα, συνέδεσε το όνομά του με άλλα πράγματα πια και αυτό ήταν ένα πρώιμο στάδιο το οποίο πρέπει να περάσει. Άντεξα! Να βλέπουμε αυτά τα βίντεο που θεωρούμε πια cult και απαραίτητο στατικό της συνθήκης που λέγεται, ας πούμε, Σάκης Βουρβάς σήμερα. Άσχετα να αρέσει κάποιον η μουσική του ή όχι, έτσι. Παίρνουμε την προσωπικότητα. Από πού έχουμε μάθει όμως εμείς, κανόνες επικοινωνίας και ανθρώπινη και συμπεριφορά στο επίπεδο σχέσεων, πέραν από τους δασκάλους μας και πέραν από τους γονείς μας. Έχουμε μάθει από αυτούς εδώ. Γι' αυτό έχουμε λάθος προσλαμβάνουσες. Και νομίζουμε ότι αυτό εδώ είναι το φυσιολογικό. Και όταν εμείς είμαστε λίγο καλύτεροι από αυτό που θα δείτε τώρα, τότε νιώθουμε καλά. Σας παρακαλώ, πάρεις πίσω το
φύγει από κάθε όριο. Μη μου σηκώνεις εμένα τη φωνή. Ακούστε τα λόγια. Πολιτικός πολιτισμός. Με τη στήμη ενέργεια αυτού του βίντεο ήταν λογικό.